Λοιπόν, πάω να παίξω αυτό εδώ. Πάμε να δούμε να παίξουμε. Η δικιά μου ομάδα και του αντίπαλου. Εν τω μεταξύ, παιδιά, εγώ τον Τέβις τον πήρα το πριν χτες που μου πάρει. Γαμάει. Τι είναι. Να γίνω στην Τιμονάνα. Μπράβο. Τι έπιασε. Κακό. Πιάνει ρε. Ώρας 4-4, πότε με έφτασε. Πρέπει παράξω να πέσω όλη τη γη. Έλα ρε. Τι. Έλα, είμαι μόνος. Έλα, 6-5, νίκησα. Άιντε. 2,5 λεπτά. Καλά, κάτσε να κάνω και τα quest εδώ πέρα, τι έχω. Πήρα συν 30 μπάλες. Αυτά εδώ πέρα τι έξω κόσμο λέει. Ναι. Να παίξω, κάτσε. Α, δηλαδή όλα μαζί τα 600 είναι 2, Οκ. Κάτσε να ανοίξω και μια εδώ πέρα. Αυτό εδώ, τι είναι, το anniversary. Ελπίζω να τύχω Μασεράνο, που δεν νομίζω. Έλα, όχι 100 διαμάντια ρε. Μπορεί να ανοίξω και σήμερα πακ, μπορεί. Κάτσε, πάω να παίξω ένα head-to-head και θα σου πω μετά να πάω να πάρω και άλλα διαμάντια. Τα quest εκεί, τις βλακίες. Μπράχει. $90 overall το άλλος. Έχω και εγώ μπάλα. Τέλεια. Έλα. Ωπα ρε μαγκάκι. Το βάλω. Κολλάω ρε.
Έλα. Τι ρε. Τι. Τι λες ρε. Και θα δω κολόφαρδος. Θα πάτα λίγο να σε δούμε. Πάτα ρε λίγο. Τι να κάνει για τον Άρμα ρε. Κοιτεύεις εκεί ένα σκυλ μου βουνε. Έλα. Τι κάνει. Είναι αυτό. Τι έγινε φλεράκι, χάνουμε. Βασικά είμαστε στη σοπελία. Μπουρεύτηκα. Το είδε και αυτό άλλο. Αφού είδε και το δικό μου, αφού είδε και εγώ αυτό, το θα δει εμένα. Πω. Έλα. Σε δούμε λίγο. Τι φάουλ ρε! Τον ακουμπάω και γίνεται φάουλ. Έριξε. Σκάτω παιδά. Πω. Έχουμε 5 λεπτά. Τρέξε. Να μου το φάουλ δεν είναι. Όχι εντάξει. Παράκαλα. Κοίτα εδώ κολόφαστο. Έχει αυτός μπάλα ρε φίλε. Σκατό μωρό. Να δούμε. Φόντεν έχει το. Πω, το πιο περίεργο skill. Γιατί μπαίνει η άμυνα ρε φίλε. Ωραία. Μπαίνει η άμυνα ρε στην επίθεση. Το βάλε. Εντάξει. Όχι με το TV. Πάω ρε! Λογικό είναι, δεν μπορεί να πάει την μπάλα. Τι έγινε φλαράκι, χάνουμε 2-1. Καλά όλα, το κατάλαβα το δικλίμανα. Βγες μωρή κότα, βγες ρε, βγες. Όπα. Έλα ρε φίλε, αυτό το βγες μπροστά, ρε Κέιν.
στο γεμάτο. Στα 90 το ρίχνω και... Έλα ξανά! Έλα, έληξε ρε. Δύο ένα. Σιγά να χάσω εγώ από ένα νουμπάκι ρε. Αυτό που είναι 90 overall. Για να δω πώς είναι. 90 overall ακριβώς, καλά το είπα. 90 overall νουμπάκι. Λοιπόν παιδιά, περιμένετε, πάω να κάνω τα quest και έρχομαι σε μισό λεπτό, περιμένετε. Και λοιπόν παιδιά, επιτέλους μετά από πόσα δισεκατομμύρια χρόνια, τίποτα, ολοκλήρωσα τέτοια, τα quest. Παίρνουμε μπάλες εδώ πέρα που έχει 35, συν και 25. Ανοίγω εδώ πέρα 60 και τέτοιο, 100. Και ανοίγουμε και εδώ πέρα ένα pack, μια ιδέα. Ρουμπεντίας, Black, Πετρόβιτς, Σίμα, ναι, όλοι αυτοί μου οι βλάκες. Και λοιπόν εδώ πέρα πάμε. Μόνο ένα! Ανοίγω ένα εδώ πέρα για να πάρω 100 διαμάντια. Περιμένετε σε μισό λεπτό. Και που λέτε το άνοιξα, οκ, ωραία. Λοιπόν τώρα πάμε να ανοίξουμε κι άλλο ένα από αυτές τις μπάρες που έχει εδώ πέρα το anniversary. Μακάρι να έχω διαμάντια, 300, γιατί θέλω να ανοίξω pack, please. Έλα, ρε φίλε. Όχι, να ανοίξω εδώ τις βλακίες. Μπορούσα κάπου να πάρω διαμάντια. Φαινά, Ωραία. Έχουμε σε μισό λεπτό, περιμένετε, έρχομαι. Και ναι, έχω τις 1895 διαμάντια. Και τώρα βασικά, όχι. Πάμε μια ομάδα μου. 73 overall, την πιο άχρηστη ομάδα όλου του κόσμου. Στο store. Και ανοίγουμε εδώ πέρα το pack. Σε παρακαλώ. Λοιπόν, το ανοίγω με το αριστερό το χέρι, βασικά με τη μύτη. Σε παρακαλώ, τι. Αργεντινή. Κάνε. Λες να τον πουλήσω τον άλλον. Μη θα πουλεί ρε. Μη κάτσε εδώ. 100 overall. Έτσι ρε. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο παιδιά, έχω τρελαθεί. Αυτό ήταν το βίντεο. Και αν σας άρεσε πατήστε ένα like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γιατί έχω τρελαθεί πάρα πολύ.